Είναι αδιανόητο εν έτη 2022 να λέμε ότι μία πόλη δεν έχει αναισθησιολόγο για όλες τις μέρες του μήνα. Να μην έχει σε λίγο καιρό παθολόγο, μικροβιολόγο, δεν έχει ακτινολόγο, να καλύψει το νοσοκομείο των Γρεβενών όλο το μήνα. Βασικές ειδικότητες. Θα πάθει κάποιος κάτι και θα ψάχνουν οι θύνοντες. Καλούμε όλο το λαό των Γρεβενών, όλο το λαό της Δυτικής Μακεδονίας να ξεσηκωθεί. Θα αναδεικνύουμε συνεχώς τα προβλήματα της υποστελέχωσης των νοσοκομείων. Η υποστελέχωση των νοσοκομείων και το brain drain που λένε η κυβέρνηση δεν έγινε από τη μία μέρα στην άλλη. Διαχρονικά γίνεται από όλες τις κυβερνήσεις και έχει φτάσει στο αποκορύφωμα. Εξάλλου ο Πρωθυπουργός πρόσφατα δήλωσε ότι θα πάρει σάρκα και οστά η μελέτη του Δημάρχου Κοζάνης για κλείσιμο των νοσοκομείων. Συμβαίνει ήδη στο Καραμαδάνιο κάτω στην Πάτρα, στην Οριλά Κλινική του Παπανικολάου, στη Χειρουργική της Ερμούπολης. Έτσι θα αρχίσουν να κλείνουν σιγά σιγά και κλινικές των νοσοκομείων της Δυτικής Μακεδονίας. Καλούμε το λαό να ξεσηκωθεί για την υγεία του.